It's already record, right? Yeah. Άντε. Καλησπέρα σας παιδιά και χρόνια πολλά σε αυτούς που γερνάμε και έχουν γενέθλια, να τους χαιρόμαστε Στέλιο, εσύ σήμερα, εγώ εχθές. Σε όλη την παρέα έχουμε τα καλύτερα και ευχές για το 2010. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο Which is this horse? Σαν Μάρτιν. Στο Σαν Μάρτιν και Ναι. θα φύγουμε να πάμε στο... Πού πάμε? Which next horse? I don't hide it something. Στην Τορτόλα, εκεί που πήγε ο Jack Sparrow. Εύχομαι να περνάτε καλά, να διασκεδάζετε. Εμείς εδώ καλά περνάμε, εντάξει, από ό,τι βλέπετε. Ένα βουράδια. Εύχομαι χρόνια πολλά και πάλι για να καταστήσουμε και του χρόνου με το καλό. Ναι. Από κοντά να τα βγάλετε, φιλιά πολλά.